Βρισκόμαστε εδώ στο λόφο του Αγίου Γεωργίου με τον αγαπημένο μου τον δάσκαλο, τον Παυλάκη Δραμηνό, με τον οποίο μαθήτευσα κοντά στα 3-4 χρόνια. Αισθάνομαι πολύ τυχερός που μαθήτευσα δίπλα σε αυτόν τον ογκόλιθο της ποντιακής μουσικής. Όλοι γνωρίζουμε στο χώρο τον Παυλάκη τον Δραμηνό. Διέπρεψε και εξακολουθεί και διαπρέπει. Ευχαριστώ δάσκαλε για όσα μου δίδαξες για την ποντιακή λύρα και τιμή μου σήμερα που βρισκόμαστε εδώ να παίξουμε λίγα τραγούδια και να τραγουδήσεις. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ Παναγιωτάκη για τα ωραία σου λόγια, αλλά από τη στιγμή που διαλέξαμε να κάνουμε αυτό το επάγγελμα, αυτή τη δουλειά, δεν θα την πω δουλειά, είμαστε υποχρεωμένοι να σεβόμαστε πρώτα απ' όλα αυτό το τίμιο ξύλο που κρατάμε στα χέρια μας. Έτσι. Η αγάπη μας, ο σεβδάς μας είναι πρώτα απ' όλα η λύρα μας και το δοξάρι μας. Μετά το μυαλό μας να είναι πάνω στις χορδές, στα δάχτυλά μας. Ήσουν ένας από τους υπέροχους μαθητές μου που είχα τον καιρό εκείνο. Λοιπόν, ποια είναι η δουλειά μας? Να σεβόμαστε το τραγούδι μας και τους ακροατές μας που αυτοί μας στηρίζουν, αυτοί μας ανεβάζουν και αυτοί μας κατεβάζουν. Έτσι. Εγώ πάντως δεν ξέρω, μπορώ να πω αυτή τη στιγμή ένα μεγάλο ευχαριστώ μετά από 53 χρόνια μέσα σε αυτή τη δουλειά σε όλον αυτόν τον κόσμο που με εκτίμησε και με εκτιμούσε, και να ξέρεις ότι πρέπει πάντα να σέβεσαι και τον τελευταίο πελάτη που θα συναντήσεις σε ένα σπίτι ή σε ένα γλέντι ή σε μια βάφτιση. Έτσι, να σέβεσαι τον κόσμο. Και πάνω απ' όλα τους συναδέλφους. Να σέβεσαι τους συναδέλφους, τους προηγούμενους, την προηγούμενη γενιά. Να είσαι καλά Παναγιώτη. Αυτό το ήθος μας το μετέδωσε σε όλους τους μαθητές και πραγματικά έτσι να συνεχίσεις δάσκαλε, να έχεις υγεία, να μας ταξιδεύεις με τη φωνή σου και το παίξιμο της λύρας σου, και εμείς θα είμαστε παρόντες σε ό,τι μας ζητήσεις. Ο Θεός είναι μεγάλος. Να είσαι γερός. Υγεία να μας δίνει ο Θεός και όλα γίνονται. Έτσι. Ίαν και ευλογία. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά δάσκαλε. Γεια σου Παναγιωτάκη. Να ευχηθούμε και καλό Πάσχα σε όλο τον κόσμο με υγεία. Ναι, καλή Ανάσταση να έχουμε. Και ας φύγει και αυτή η λέλαπα που έχει βρει παγκοσμίως σε όλο τον κόσμο, να φύγει, να ξαναβρούμε πάλι τον εαυτό μας, να διασκεδάζουμε τον κόσμο και υγεία, πάνω απ' όλα υγεία. Τα χαιρετίσματά μας στον απόδημο ελληνισμό, τα φιλιά μας στο ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης, στο φίλο μας τον Γιάννη τον Απαζίδη. Δεν τον γνωρίζω προσωπικά τον άνθρωπο, τους χαιρετισμούς μας, την αγάπη μας. Τομάτο πατσκάστανα και τα σιλοπατσκόκκινα. Το πόινα σλεγνό μακρόν, το πόινα σλεγνό μακρόν. Είσαι το γιαβρίντεμον και είσαι το γιαβρίντεμον. Μαζί πάντα στη ζωή το πίκρο σε μας γλύκει. Είσαι φτάμον καμίν και εσύ μες εν το ψωμί. Είσαι φτάμον καμίν και εσύ μες εν το ψωμί. Είσαι η αναπνοή και οξυγόνος η ζωή. Είσαι η αναπνοή και οξυγόνος η ζωή. Θα αγαπώ σε νόσο ζω, θα αγαπώ σε νόσο ζω. Και τον ορκόν θα κρατώ, και τον ορκόν θα κρατώ. Μαζί πάντα στη ζωή το πίκρο σε μας γλύκει. Είσαι φτάμον καμίν και εσύ μες εν το ψωμί. Είσαι φτάμον καμίν και εσύ μες εν το ψωμί. Εγώ εσένα
αγαπώ εγώ αλεκύτερο, εγώ εσένα αγαπώ εγώ αλεκύτερο. Η καρδία Μέντεσον, η καρδία Μέντεσον, είσαι τε μόνο Θεό και είσαι τε μόνο Θεό. Μαζί πάντα στη ζωή το πίκρον σε μας γλυκήν, είσαι φτάμον καμί και εσύ μες το ψωμί, είσαι φτάμον καμί και εσύ μες το ψωμί. Μαζί πάντα στη ζωή το πίκρον σε μας γλυκήν, είσαι φτάμον καμίν και εσύ μες το ψωμί, είσαι φτάμον καμίν και εσύ μες το ψωμί.